Our Greek co-worker Leonidas is going to say the great invocation in Greek for us, accompanied by, I believe, 3 other Greek co-workers somewhere. If you put your hands up. Hiding. There they are, yes. So if we all listen there, we'll know where the energy is coming from. And then we'll all sound the Om together just once at the end. Από την εστία του φωτός, μέσα από την διάνοια του Θεού, ας διαχυθεί φως μέσα στις διάνοιες των ανθρώπων. Το φως ας κατέβει πάνω στη γη. Από την εστία της αγάπης, μέσα από την καρδιά του Θεού, ας διαχυθεί αγάπη μέσα στις καρδιές των ανθρώπων. Ήθε ο Χριστός να ξαναγυρίσει στη γη. Από το κέντρο όπου η θέληση του Θεού είναι γνωστή, ο σκοπός ας οδηγεί τις μικρές θελήσεις των ανθρώπων. Ο σκοπός που οι διδάσκαλοι γνωρίζουν και υπηρετούν. Από το κέντρο που αποκαλούμε φυλή των ανθρώπων, ήθε το σχέδιο της αγάπης και του φωτός να εκπληρωθεί και ήθε να σφραγίσει την πύλη του κακού. Το φως, η αγάπη και η δύναμη ας αποκαταστήσουν το σχέδιο πάνω στη γη.